Μπορείτε να μαντέψετε πού βρισκόμαστε σήμερα? Μα πού αλλού? Στην οδό Βογατσικού. Το διαμέρισμά μας έχει μια έντονη προσωπικότητα. Είναι 90 τετραγωνικά μέτρα. Από εδώ πέρα έχουμε το ευρύχωρο σαλόνι του. Για θέρμανση έχουμε ατομικό φυσικό αέριο και κλιματιστικά σε όλους τους χώρους. Η είσοδός μας. Το μπάνιο. Σε γήινα χρώματα με ντουζιέρα. Στη μέση του διαμερίσματος η κουζίνα μας, πλήρως εξοπλισμένη, σε λευκή απόχρωση. Πρώτο υπνοδωμάτιο, με μεγάλο διπλό κρεβάτι, ντουλάπα και όλα τα μικροέπιπλα για ένα υπνοδωμάτιο. Ένας διάδρομος που μας οδηγεί στο δεύτερο υπνοδωμάτιο, εξίσου μεγάλο, με διπλό κρεβάτι, τρίφυλλη ντουλάπα, τηλεόραση και κλιματιστικό. Το διαμέρισμά μας διατηρείται προς ενοικίαση, είναι πλήρως ανακαινισμένο και επιπλωμένο και βρίσκεται σε μία από τις καλύτερες οδούς της πόλης μας.